Γεια! Αυτό θα είναι ένα σύντομο επεισόδιο στον Axelcraft που θα δείχνει το νέο μας plugin, το οποίο αφορά κάποια enchantments που θα είναι πολύ σημαντικά σε όλα τα fight. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Εδώ πέρα σε αυτό το πυργάκι στο village μπορείτε να βρείτε Iron Sword με lifesteal. Αυτό σημαίνει ότι θα μπορείτε να κλέψετε ένα ποσοστό από το HP του αντιπάλου σας. Θα τα λέω όλα συνοπτικά και θα υπάρξει άλλο βίντεο πιο αναλυτικό για το κάθε sign. Ας πάμε τώρα από το εδώ πέρα στο swamp. Στο swamp υπάρχει fishing rod με way. Δεν ξέρω αν διαβάζετε έτσι, αλλά αυτό σε πετάει στον αέρα όταν βαράς τον άλλον. Ας πάμε στο Candyland. Εδώ πέρα, εδώ στο γλυφιτζούρι στην πάνω πλευρά πας με τέτοιο φυσικά, με Pearl. Βρίσκεις Thorax που ρίχνει αστραπή και βάζει φωτιά σε αυτόν που πετυχαίνεις. Εδώ πέρα στο mine, Stone Sword με block. Όταν κάνεις block σου δίνει μεγαλύτερο resistance. Αρκετά βοηθητικό. Πάμε στο μεγάλο tree. Ανεβαίνουμε. Πάμε από εδώ πίσω. Όχι, βασικά, όχι, στο tree είναι να βάλουμε κάτι, αλλά δεν θα μπει ακόμα. Θα μπει πιο μετά στο μέλλον. Ναι, εδώ πέρα στο mushroom που το λέμε αυτό, έχει από πάνω blaze rod, που όταν βαράς τον αντίπαλο του κρύβει στο οπτικό πεδίο, του κάνει blind. Ας πάμε στο volcano, που έχει molten σε chain helmet, δηλαδή όποιος σε πλησιάζει ή σε βαράει παίρνει φωτιά. Flint and steel, αυτό έχει ένα μικρό durability, και βγάζεις φωτιά από το στόμα σου σαν δράκος μόλις πατάς το flint. Πολύ ωραίο. Πάμε στο end. Εδώ πέρα μπορείς να βρεις chain leggings πάλι hardened, που σημαίνει ότι δίνει weakness στον αντίπαλο όταν σε βαράει. Φυσικά όλα αυτά έχουν ένα delay, δεν είναι έτσι. Μόλις σε βαράει παίρνει weakness ο άλλος και τέτοια. Έχουν ένα delay. Εδώ πέρα μπορείτε να βρείτε iron hoe, που είναι ουσιαστικά σαν το δρεπάνι ενός... Πώς τους λένε? Δεν ξέρω πώς τους λένε. Ναι, δεν θυμάμαι. Δεν μου έρχεται τώρα. Τέλος πάντων, κάνεις wither effect όταν βαράς κάποιον με αυτό. Επίσης, τι άλλο έχει? Να το βρούμε. Ναι, εδώ πέρα μέσα στη λίμνη έχει chain plate, που όταν σε βαράει ο άλλος του δίνει slow. Ας προχωρήσουμε στο jungle. Πάμε εδώ πάνω, όπου έχει golden boots που σου δίνουν triple jump. Δεν είναι όσο OP όσο ακούγεται, αλλά είναι αρκετά ωραίο. Πάμε στο nether, που έχει nether star. Το παίρνεις και όταν βαράς τον άλλο να του σκάς poison. Και θα σας πω αμέσως άμα υπάρχει κάτι άλλο που δεν σας έδειξα. Ναι, το desert. Πάμε στο desert. Αυτό πρέπει να είναι και το τελευταίο μέρος με καινούρια item. Σου δίνει gold sword, που λέγεται, έχει τις ιδιότητες ενός δολοφόνου, ενός assassin. Δηλαδή σκάς critical κάθε κάποια συγκεκριμένα δευτερόλεπτα με αυτό το sword. Πολύ ωραίο. Και τι άλλο έχει? Έχει chain boots εδώ πέρα στο σπιτάκι που ήταν αχρησιμοποιητό, που όταν το φοράς και σε βαράει άλλος και σου βάζει φωτιά, εσύ δεν νιώθεις τίποτα. Αυτό κάνουν αυτά τα boots. Αυτά τα sign, επειδή όπως καταλαβαίνετε
είναι πολύ χρήσιμα και θα είναι τα ultra items, όπως καταλάβατε, γι' αυτό λέγονται και ultra τα signs. Για αυτό το λόγο λοιπόν θα είναι μία φορά τις δύο μέρες το κάθε sign από αυτά. Χρησιμοποιήστε τα, παίξτε PvP με αυτά και στο μέλλον, στο σύντομο μέλλον βασικά, θα υπάρχει ένα tutorial που θα σας δείχνει τι μπορείτε να κάνετε με καθένα από τα ultra items. Ένα παράδειγμα να σας δείξω. Ωραία. Παίρνετε το sword. Έχουν κάποια custom lore, κάποια custom name, κάποια άλλα όχι, απλά τις ιδιότητες. Και στο lore που σας δείχνει το mauve, κόκκινο θα είναι, σας λέει ουσιαστικά τι κάνετε με το κάθε item. Μέχρι τουλάχιστον να έρθει το tutorial. Και μετά μόλις πάτε να ξαναπάρτε έχει ένα delay 2 ημερών. Ελπίζω να σας αρέσει, πιστεύω θα το λατρέψετε άμα το χρησιμοποιήσετε. Και άμα παίξετε έξυπνα με αυτά, προσπαθήστε να μην τα χάσετε και βάλτε τα καλά στο Ender Chest σας. Γεια σας!